κάλπα. Και πριν συνεχίσω, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κάντε και ένα like και μοιραστείτε και το βίντεο. Όλα αυτά θα μου δώσουν χαρά και κουράγιο για να συνεχίσω και σας ευχαριστώ. Πολλοί κόσμος δεν μπορεί να ξεχωρίσει μια μέλισσα από μια σφίκα. Και είναι φυσικό, γιατί αυτά τα δύο έντομα μοιάζουν αρκετά μεταξύ τους, στο σχήμα αλλά και στα χρώματα. Υπάρχουν όμως διαφορές που είναι οι εξής. Στις μέλισσες, το χρώμα είναι ανοιχτό καφέ με κίτρινο χρώμα που δεν έχει συγκεκριμένο σχήμα. Είναι επίσης πιο χνουδωτές από τις σφίκες. Οι μέλισσες είναι έντομα κοινωνικά, τα οποία ζουν σε μια φωλιά που περιλαμβάνει αρκετές χιλιάδες μέλισσες. Και τέλος, οι μέλισσες μόλις μας τσιμπήσουν πεθαίνουν. Οι σφίκες έχουν ευδιάκριτες κίτρινες και μαύρες λωρίδες γύρω από την κοιλιά τους. Τα πόδια τους είναι πιο λεπτά και αφού μας τσιμπήσουν, συνεχίζουν να ζουν. Μπορείτε να διακρίνετε τη διαφορά ανάμεσα σε ένα τσίμπημα από μέλισσα ή από σφίκα από το σχήμα του κεντρίσματος. Ένα κεντρί μελισσών είναι άκαμπτο και κυρτό και είναι πιο πιθανό να κολλήσει στο δέρμα σας. Ένα κεντρί σφίκας είναι ομαλό και λιγότερο πιθανό να κολλήσει, επειδή βγαίνει καθώς η σφίκα φεύγει από την επιφάνεια του δέρματός σας. Αρχικά, ένα τσίμπημα μέλισσας και σφίκας μοιάζουν, αλλά η εμφάνισή τους αλλάζει ανάλογα με το πόσο καιρό πριν σας τσίμπησαν. Στις περισσότερες περιπτώσεις, ένα τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας μοιάζει με ένα μικρό κόκκινο έλκος. Όσο περνά ο καιρός, υπάρχει περισσότερο πρίξιμο και ερυθρότητα γύρω από την πληγή. Ένα σημάδι από τσίμπημα μέλισσας εμφανίζεται ως μία μικρή μαύρη κουκκίδα που μοιάζει σαν κάποιος να χτύπησε ένα στυλό πάνω στο δέρμα σας. Το κεντρί της μέλισσας περιέχει δηλητήριο, οπότε αφαιρέστε το αμέσως αν παρατηρήσετε ότι έχει μείνει πίσω. Όσο περισσότερο μένει το κεντρί στο δέρμα σας, τόσο περισσότερο χρόνο έχει το δηλητήριο για να εντείνει μια επώδυνη αντίδραση. Αν το κεντρί της μέλισσας βρίσκεται στο δέρμα σας για περισσότερο από 5 έως 10 λεπτά, το δέρμα σας έχει ήδη απορροφήσει το δηλητήριο. Η αντίδραση σε τσίμπημα μέλισσας και σφίκας είναι σχεδόν πανομοιότυπη. Η μόνη διαφορά είναι ότι ένα τσίμπημα σφίκας είναι επώδυνο για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, λόγω του βάθους που μπαίνει το κεντρί στο δέρμα σας. Επίσης, το τσίμπημα της σφίκας μπορεί να προκαλέσει μόλυνση και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι ενδέχεται να μεταφέρει μικρόβια, μιας και τρέφεται από μολυσμένες πηγές. Οι αντιδράσεις από τσιμπήματα μέλισσας και σφίκας έχουν κατηγοριοποιηθεί με 3 τρόπους. Νούμερο 1. Ήπια φυσιολογική αντίδραση. Σε αυτή την περίπτωση, ένας οξύς καυστικός πόνος γίνεται αισθητός λίγα εκατοστά από το σημείο, ο οποίος μοιάζει με ένα μικρό κόκκινο έλκος και έχει μικρό πρίξιμο, ερυθρότητα ή κνισμό. Ωστόσο, υποχωρεί μέσα σε λίγες ώρες έως ημέρες. Νούμερο 2. Μέτρια τοπική αντίδραση. Σε αυτή την περίπτωση, η ερυθρότητα από ερεθισμό στο σημείο του τσιμπήματος εξαπλώνεται 5 έως 10 εκατοστά. Μερικές φορές εμφανίζεται μια μεγάλη τοπική αντίδραση σε τσίμπημα σφίκας ή μέλισσας, όπου η ερυθρότητα και το πρίξιμο εξαπλώνονται ακόμη πιο μακριά από το σημείο του τσιμπήματος. Σε μια μέτρια αντίδραση, το τσίμπημα, η ερυθρότητα, το πρίξιμο και ο πιθανός κνισμός είναι πιο έντονοι. Το πρίξιμο από τσίμπημα σφίκας ή μέλισσας διαρκεί 5 με 10 ημέρες. Νούμερο 3. Σοβαρή αλλεργική αντίδραση. Η αναφυλαξία από τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας είναι μια απειλητική για τη ζωή αλλεργική αντίδραση. Προκαλεί πρίξιμο των αεραγωγών και ξαφνική πτώση της αρτηριακής πίεσης, η οποία μπορεί να προκαλέσει συμπτώματα που μοιάζουν με σοκ. Συμβαίνει μέσα στα πρώτα 10 λεπτά από το τσίμπημα και περιλαμβάνει έντονο είδημα και ερυθρότητα με προσθήκη δυσκολία στην αναπνοή, πρίξιμο στο λαιμό και τη γλώσσα ή ναυτία και έμετο. Σε ακραίες περιπτώσεις, ένα άτομο μπορεί να χάσει τις αισθήσεις του. Εάν έχετε αυτά τα συμπτώματα, να πάτε στο πλησιέστερο νοσοκομείο ή κέντρο υγείας.
Όλοι βιώνουν πόνο και πρίξιμο από το τσίμπημα, αλλά εάν έχετε αλλεργία σε τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας, το σώμα σας παράγει μια απόκριση ισταμίνης, η οποία προκαλεί φαγούρα, κνίδωση και εξογκώματα. Οι γενικές αλλεργίες σε τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας μπορεί να μην ξεκινήσουν παρά την επόμενη μέρα που θα σας τσιμπήσουν, επειδή το σώμα σας πρέπει να αναπτύξει την απόκριση της ισταμίνης. Εάν έχετε αλλεργική αντίδραση την πρώτη φορά που τσιμπηθείτε από μέλισσα ή σφίκα, είναι απίθανο τα συμπτώματά σας να επιδεινωθούν εάν σας τσιμπήσει ξανά. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα, περίπου 2%, να έχετε μια σοβαρή αντίδραση μετά από μια μέτρια αντίδραση. Προφανώς, αν σας τσιμπήσουν πολλές φορές, σε σύγκριση με μία φορά, η αντίδραση είναι διαφορετική. Θα πρέπει να ανησυχείτε για μια μόλυνση από τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας, εάν τα συμπτώματα επιδεινωθούν αντί να καλυτερέψουν μετά από 5 μέρες. Τι πρέπει να κάνετε αν σας τσιμπήσει μέλισσα ή σφίκα? Αποφύγετε τον κνισμό, καθώς μπορεί να οδηγήσει σε μόλυνση. Αφαιρέστε το κέντρι για να μειώσετε την αντίδρασή σας στο δηλητήριο. Δοκιμάστε ένα τοπικό αντιισταμινικό για να ανακουφίσετε τον κνισμό ή την κνίδωση. Συμβουλευτείτε τον φαρμακοποιό σας σχετικά. Χρησιμοποιήστε κρύα κομπρέσα στην περιοχή. Πλύνετε την περιοχή με αντιβακτηριακό σαπούνι και ζεστό νερό. Η μαγειρική σόδα, αναμεμειγμένη με λίγο νερό ή οδοντόκρεμα, έχει αντιφλεγμονώδεις και αντιισταμινικές ιδιότητες. Αποφύγετε το υπεροξίδιο του υδρογόνου, δηλαδή το οξύζενε, για ένα τσίμπημα μέλισσας ή σφίκας, καθώς στην πραγματικότητα επιβραδύνει την επούλωση. Συνήθως δεν χρειάζεται η βοήθεια γιατρού για να αφαιρεθεί ένα κεντρί μέλισσας. Χρησιμοποιήστε την άκρη μιας πιστωτικής κάρτας και να την ξύσετε πάνω από την περιοχή όπου σας τσίμπησαν. Αυτό θα κάνει το κέντρι να βγει υπογωνία, επομένως δεν προκαλεί καμία βλάβη στους ιστούς. Μερικοί άνθρωποι προσπαθούν να βγάλουν το κέντρι με ένα μαχαίρι ή βελόνα, κάτι που μπορεί να μολύνει την περιοχή. Εάν δεν έχετε πιστωτική κάρτα, λειτουργεί και ένα νύχι σπρώχνοντάς το προς τα πλάγια. Εάν το κεντρί δεν βγαίνει, το σώμα σας το σπρώχνει φυσικά έξω με την πάροδο του χρόνου.